Καλησπέρα σε όλους. Είμαστε ο Γκάς και ο Κώστας από την ομάδα του Agile Clinic Live. Καλησπέρα. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που απασχολεί φαίνεται αρκετούς developers. Είναι τελικά το Agile απλά ένα waterfall με πολλά meetings? Πήραμε μια σχετική ερώτηση ή σχόλιο στο κανάλι του Agile του Greek Digital Community, για το οποίο θα βρείτε φυσικά link κάτω στο description, όπου είμαστε όλοι εκεί, όλη η ομάδα του Agile Clinic Live και μιλάμε μαζί με άλλα άτομα για θέματα που απασχολούν τις ομάδες σε Agile έργα και όχι μόνο. Λοιπόν, το σχόλιο ήταν αυτό ακριβώς, ότι το Agile μοιάζει στους developers να είναι το ίδιο πράγμα με το Waterfall, απλά με πολλά meetings. Είναι όμως έτσι? Καταλαβαίνω αρχικά από πού προέρχεται αυτό. Το Scrum, που είναι η πιο διάσημη μεθοδολογία, framework τέλος πάντων για Agile, μας έχει αρκετά meetings που περιλαμβάνουν το development team. Σε αντίθεση, παραδοσιακές μεθοδολογίες project management, οι οποίες έχουν επίσης πολλά meeting, όχι όμως για τους developers. Έχουν για τους managers και τους team leaders, οι οποίοι συζητούν και αποφασίζουν για το έργο στα meeting αυτά και απλά αναθέτουν τη δουλειά που έχει αποφασιστεί να γίνει στο development team. Υπάρχουν κάποιες εταιρείες όμως που τα κάνουν και τα δύο ταυτόχρονα, δηλαδή κάνουν και τα meetings του Scrum, αλλά ουσιαστικά οι αποφάσεις παίρνονται στα individual meetings που γίνονται μεταξύ του management, senior και μη, και αυτό έχει ως αποτέλεσμα πολύ συχνά να απογοητεύει τα development teams, οι οποίοι θεωρούν ότι κάνουν ακριβώς ό,τι και πριν, με απλά περισσότερα meetings σχετικά με το Agile. Γκάς, τι λες? Πιστεύεις ότι έρχεται από κάπου αλλού η απογοήτευση? Κοίταξε να δεις. Αρχικά θέλω να πω κάτι. Θα γίνω πολύ αυστηρός τώρα και ίσως κάποιοι διαφωνήσουν μαζί μου. Το μόνο κοινό που έχει το Waterfall και το Agile, το μόνο κοινό είναι ότι και τα δύο προσπαθούν να βγάλουν projects. Και τα δύο. Να δουλέψουν δηλαδή ομάδες ή τέλος πάντων individuals, ώστε να βγει ένα project. Είναι το μόνο κοινό. Και τα δύο αυτό προσπαθούν να κάνουν. Αλλά ξέρω ότι δεν είναι μόνο αυτό και το μόνο κοινό, και γι' αυτό το λόγο λέω ότι είναι πολύ αυστηρό αυτό που λέω και κάποιοι δεν θα συμφωνήσουν. Αλλά ναι, εν ολίγη συμφωνώ με αυτά που είπες μέχρι στιγμής. Αυτό που ήθελα να πω περισσότερο είναι ότι εξαρτάται και από ποια πλευρά θα δεις το συγκεκριμένο θέμα. Υπάρχουν οι εταιρείες οι οποίες θα εφαρμόσουν το Agile γιατί όντως θέλουν να εφαρμόσουν το Agile, γιατί θέλουν να δουλέψουν με αυτή την προοπτική, έχουν δει ποια είναι τα θετικά και ποια είναι τα αρνητικά και πιστεύουν ότι ταιριάζει στον τρόπο εργασίας και στο προϊόν τους, και θα έχουν είτε από πάνω, από το upper management, είτε από κάποια συγκεκριμένα άτομα πίεση να κάνουν waterfall, είτε δεν θα έχουν. Αυτοί λοιπόν που έχουν αυτό το πρόβλημα αναγκάζονται να προσαρμόζουν κάποια κομμάτια του reporting ή κάποια κομμάτια ακόμα και της εργασίας, ανάλογα πώς είναι αυτή η πίεση, στο waterfall. Αυτό είναι η μία πλευρά. Η άλλη πλευρά είναι οι εταιρείες οι οποίες εφαρμόζουν κατά κύριο λόγο waterfall, δεν θέλουν να αλλάξουν mindset και συνεχίζουν να εφαρμόζουν waterfall, αλλά λένε εμείς κάνουμε agile γιατί εμείς είμαστε μοντέρνοι, γιατί εμείς δεν μπορούμε, θέλουμε να είμαστε στο bleeding edge. Και είναι μόνο στα λόγια, απλά λέμε ότι κάνουμε agile και για να το κάνουμε και τα meetings για να πούμε ότι γίνανε. Και άμα δεν δουλεύει, τα ρίχνουμε. Ότι κάνουμε τα ceremonies τουλάχιστον. Ναι, και άμα δεν δουλεύει. Αυτό. Και άμα δεν δουλεύει, λέμε κατευθείαν το agile φταίει που δεν δουλεύει. Όχι ότι κάνουμε waterfall παράλληλα και απλά λέμε ότι κάνουμε agile, αλλά δεν το κάνουμε και κάνουμε τα απολύτως απαραίτητα για να πούμε ότι βγαίνει. Είναι αυτές οι δύο κατηγορίες. Υπάρχει και η τρίτη κατηγορία. Φυσικά οι εταιρείες που δεν κάνουν τίποτα από τα δύο. Εντάξει, υπάρχουν και εταιρείες σε transition, αλλά οκ. Ναι, κατάλαβα τι λες. Είναι η τρίτη κατηγορία που δεν είναι σε καμία από τα δύο και είναι κάπου βρίσκονται και πλησιάζουν. Είναι σημαντικό. Εγώ πάντως καταλαβαίνω τους developers σε τέτοια περιβάλλοντα που απογοητεύονται, γιατί ουσιαστικά δουλεύουν όπως πριν και κάνουν και τα ceremonies. Χωρίς όμως να μπορούν να πάρουν πραγματικές αποφάσεις οι ίδιοι για το έργο, οι αποφάσεις παίρνονται από άλλους σε άλλα meeting. Αυτοί κάνουν απλά άσκοπα για κατά αυτούς meetings, για να γίνονται, για να πούν ότι γίνανε τα ceremonies, που για αυτούς φαίνεται να είναι απλά ένα βάρος.
Η αλήθεια είναι όμως ότι στην πραγματικότητα τα meetings που μας λέει να κάνουμε το Agile έχουν άλλα χαρακτηριστικά από τα παραδοσιακά meetings. Το πιο βασικό χαρακτηριστικό, μάλλον η πιο βασική διαφορά στα Agile meetings είναι οι συμμετέχοντες. Ήδη είπαμε ότι οι συμμετέχοντες είναι το development team, αλλά όχι μόνο. Δηλαδή, σε πολλά από τα meetings, από τα ceremonies, φέρνουμε μέσα όλη την ομάδα, όσους stakeholders μπορούμε. Είναι ανοιχτά meetings για όλους. Δεν είναι meetings για ένα μικρό μέρος του management και κάποιων εκπροσώπων του business για να πάρουν κάποιες αποφάσεις, οι οποίες μετά απλά θα ανακοινωθούν στους υπόλοιπους stakeholders και στο development team και γενικά σε όλους τους υπόλοιπους. Αυτή είναι μεγάλη διαφορά στους participants. Και τα περισσότερα είναι πιο ανοιχτά. Δηλαδή, αν θέλεις να καλέσεις τους stakeholders και στα υπόλοιπα, δεν λέει κανείς όχι, αλλά θα πρέπει να είναι γνωστός ο ρόλος τους. Δηλαδή, και θα το εξηγήσω αυτό αμέσως και πολύ σύντομα. Όταν ξεκινάς και κάνεις ένα stand-up που έχει συγκεκριμένα κριτήρια, σε αυτό, ας πούμε, σε αυτού του τύπου το stand-up, δεν έχουν κύριο λόγο οι stakeholders, αλλά το development team. Οι stakeholders οι οποίοι θέλουν να συμμετέχουν, προφανώς συμμετέχουν για να βοηθήσουν το development team σε τυχόν ερωτήματα τύπου έχω κάποια προβλήματα, τα λεγόμενα impediments, και δεν μπορώ να τα λύσω μόνος μου γιατί χρειάζομαι κάποια, ας πούμε, executive decision. Κάποιος να πάρει κάποια απόφαση για αυτό το θέμα γιατί δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Τέτοιου τύπου για το stand-up. Αυτό είναι ένα παράδειγμα τώρα. Απλά το αναφέρω για να δούμε λίγο και πώς ο καθένας πρέπει να γνωρίζει το ρόλο του μέσα στο Scrum Team. Για μένα στο πιο σημαντικό ceremony του Scrum, στο retrospective, στο να δούμε δηλαδή τι μπορεί να βελτιωθεί στο έργο, εκεί θα ήθελα και θέλω όλο και πιο συχνά να υπάρχουν και άλλοι stakeholders πέρα από το σκληρό Scrum Team. Γιατί ξέρεις τι γίνεται, παίρνοντας actions για improvement μόνο από το Scrum Team, είναι σαν να παραδεχόμαστε έμεσα ότι για όλα τα λάθη του project φταίει μόνο το Scrum Team. Οι υπόλοιποι όλοι δεν έχουν να διορθώσουν τίποτα, να κάνουν improve σε κανένα aspect. Το Scrum Team είναι το μόνο που έχει προβλήματα και είναι το μόνο που είναι υπεύθυνο για να τα λύσει. Το οποίο δεν ισχύει. Και συμφωνώ μαζί σου, αλλά παράλληλα θέλω να πω και κάτι άλλο το οποίο το έχω δει να συμβαίνει. Θεωρώ ότι ειδικά το retrospective ίσως σε κάποιες περιπτώσεις πρέπει να είναι αυτό το λεγόμενο Scrum Team και μόνο και να μην είναι άλλοι παρόντες. Ο λόγος είναι το intimidation. Ανάλογα την κουλτούρα της εταιρείας ή ανάλογα που βρισκόμαστε, μπορεί, ας πούμε, κάποιους από τους stakeholders να είναι πολύ, ας πούμε, waterfall minded. Ναι, τι να πω, δεν ξέρω πώς να το πω αλλιώς. Και μπορεί να υπάρξει intimidation, δηλαδή να υπάρξει ακόμα και blame game, το οποίο αυτό φυσικά είναι στην κουλτούρα της εταιρείας, έτσι. Δεν είναι με βάση τη μεθοδολογία που ακολουθούμε για τη δουλειά και για την εργασία. Ναι, σωστό αυτό. Πρέπει, εντάξει, για να φτάσεις σε ένα σημείο να μπορείς να τα κάνεις αυτά, χρειάζεται ένα maturity, ένα επίπεδο ωριμότητα στο agile, το οποίο ίσως να μην είναι κατάλληλο για όλους. Αλλά τέλος πάντων, για να συνεχίσουμε λίγο στην δεύτερη μεγαλύτερη διαφορά για εμένα των agile meetings, τέλος πάντων, είναι ο στόχος που έχουμε στα meeting αυτά. Στις παραδοσιακές μεθοδολογίες waterfall, στις παραδοσιακές μεθοδολογίες project management, πολλά πράγματα γίνονται απλά για να γίνουν, γιατί τα λέει το process ότι πρέπει να γίνουν. Σκοπός είναι να πάρθουν αποφάσεις που θα ανακοινωθούν στην ομάδα και τίποτε άλλο. Ενώ στα agile meetings ο σκοπός είναι να μην κλειστεί η ομάδα σε ένα δωμάτιο και να αναπτύσσει τυφλά και όταν θα δούμε τι φτιάχνει να είναι αργά. Ο σκοπός στο agile που γίνονται τα meetings είναι ο γρήγορος εντοπισμός των προβλημάτων, το να δείχνουμε σε τακτά χρονικά διαστήματα τι είναι αυτό που έχουμε αναπτύξει και να συναποφασίζουμε η ομάδα με τους stakeholders ή τέλος πάντων να συναποφασίζει το Scrum Team τα επόμενα βήματα για τα επόμενα sprints. Και αυτό είναι τεράστια διαφορά. Ναι, είμαστε στο ίδιο μήκος κύματος και θα ήθελα να δώσω και ένα παράδειγμα το οποίο το βλέπω να γίνεται στην εταιρεία που είμαι τώρα. Βλέπω ότι κυρίως από πιο upper management, εκτός γραφείου, θέλουν λίγο περισσότερο
αυτά που ζητάνε είναι τύπου waterfall. Δεν το λένε waterfall, αλλά το βλέπω ότι είναι waterfall. Και έχουμε βρει ένα τρόπο να το δουλεύουμε αυτό. Δηλαδή, είναι γνωστό ότι εμείς κάνουμε agile στο γραφείο. Είναι γνωστό ότι εργαζόμαστε με αυτόν τον τρόπο. Δεν κοιτάμε το waterfall καθόλου. Ωστόσο, υπάρχει ένα άτομο, μάλλον δύο άτομα. Τέλος πάντων, ένα είναι το κύριο, αλλά δεν έχει σημασία. Αυτό είναι λεπτομέρεια. Που προσαρμόζει όλα αυτά που κάνουμε σε γραφήματα τύπου Gantt charts και όλα αυτά που έχει το waterfall για να τα βλέπουν αυτοί που τους αρέσει το waterfall. Και παράλληλα έχει γίνει γνωστό σε αυτούς που τους αρέσει το waterfall ότι αυτά τα φτιάχνουμε γιατί σας αρέσει να βλέπετε αυτές τις αναφορές. Απλά να ξέρετε ότι με βάση τις προτεραιότητες μπορεί να αλλάξουν οποιαδήποτε στιγμή. Δηλαδή είναι σαν να τους λες ότι ναι, εμείς τα φτιάχνουμε γιατί σας αρέσει να τα βλέπετε, αλλά κάνουμε agile, οπότε αν μας ζητήσετε κάτι άλλο δεν θα ισχύει αυτό το Gantt chart σε λίγο, θα είναι διαφορετικό. Ναι, πολύ σωστά. Συμβαίνει αυτό πάρα πολύ συχνά, να υπάρχουν άτομα που να προτιμούν το waterfall. Ναι. Νομίζω ότι αυτά είναι για το θέμα μας για σήμερα, δεν έχουμε κάτι άλλο. Αν όμως έχετε εσείς κάτι να μας προτείνετε ή να συζητήσουμε περαιτέρω για το θέμα, μπορείτε να μπείτε στο κανάλι του Agile του Greek Digital Community και να συνεχίσουμε την κουβέντα από εκεί. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά. Τα λέμε, για χαρά. Bye bye.